Στο βίντεο αυτό αναλύουμε την περίπτωση του λίου κεκλειμένου επίπεδου, δηλαδή την περίπτωση κατά την οποία ανάμεσα στο σώμα και το κεκλειμένο επίπεδο δεν εμφανίζεται η δύναμη της τριβής. Οι δυνάμεις που ασκούνται στο σώμα είναι οι εξής. Καταρχήν, ζωγραφίζουμε πάντα το βάρος, το οποίο είναι κατακόρυφο, προς τα κάτω και συμβολίζεται με β. Επίσης υπάρχει η κάθετη αντίδραση από το κεκλειμένο επίπεδο, η οποία συμβολίζεται με νη. Και για την ανάλυση χρησιμοποιούμε άξονες χ και ψ. Ο μεν ψ άξονας είναι κάθετος στο κεκλειμένο επίπεδο και το σχεδιάζουμε ως εξής, ενώ ο χ άξονας είναι παράλληλος στο κεκλειμένο επίπεδο και το σχεδιάζουμε με αυτόν τον τρόπο. Αυτός είναι ο χ άξονας, αυτός είναι ο ψ άξονας. Στο σχήμα βλέπουμε ότι η κάθετη αντίδραση βρίσκεται πάνω στον άξονα ψ, ενώ το βάρος πρέπει να αναλυθεί σε άξονες χ και ψ. Αυτό το κάνουμε φέρνοντας παράλληλες κάθετες προς τους δύο άξονες. Έτσι σχεδιάζουμε την β ψ. Αυτή είναι η β ψ. Και αν κάνουμε το ίδιο για τον χ άξονα, θα πάρουμε τη β χ. Αυτή εδώ είναι η β χ. Για τον υπολογισμό των β χ και β ψ συνιστοσών χρησιμοποιούμε το γεγονός ότι η γωνία αυτή θ είναι ίση με αυτήν εδώ τη γωνία. Και αυτό γιατί έχουν πλευρές που είναι κάθετες. Για παράδειγμα, αυτή η πλευρά είναι κάθετη σε αυτήν την πλευρά της γωνίας θ, ενώ αυτή η πλευρά είναι κάθετη σε αυτή την πλευρά της γωνίας θ. Επομένως και αυτή την συμβολίζουμε με θ. Είναι θ. Άρα έχουμε για τη β χ θα δίνεται από το τύπο β επί ημίτονο θ, ενώ η β ψ από το τύπο β επί συνημίτονο θ. Και αυτό γιατί η β χ που είναι αυτή εδώ είναι απέναντι από τη γωνία θ. Είναι εδώ πέρα. Επομένως χρησιμοποιούμε το ημίτονο. Ενώ η β ψ που είναι αυτή εδώ είναι προσκύμενη στη γωνία θ. Δηλαδή η γωνία θ κάθεται πάνω στην β ψ. Και γι' αυτό χρησιμοποιούμε το συνημίτονο. Τώρα, χρησιμοποιούμε τους νόμους του Νεύτωνα για τους δύο άξονες. Για τον άξονα ψ, όπου υπάρχει ισορροπία, το σώμα δεν κινείται στον άξονα αυτόν, επομένως ισχύει ο πρώτος νόμος του Νεύτωνα. Άρα, η συνισταμένη στον άξονα ψ είναι 0 και πρέπει η δύναμη νη με το βάρος, με το β ψ, να είναι ίσες. Στον άξονα χ όμως υπάρχει κίνηση, γιατί αν αφήσουμε ελεύθερο το σώμα, αυτό υπό την επίδραση της β χ θα κινηθεί προς τη βάση του κεκλειμένου επίπεδου. Άρα, για τον άξονα χ παίρνουμε την σχέση που ισχύει για τον β νόμο του Νεύτωνα, δηλαδή η συνισταμένη δύναμη στον χ είναι m επί α, επί την επιτάχυνση που αποκτά το σώμα. Η μόνη δύναμη που ασκείται στον χ άξονα είναι η β χ, άρα θα έχω β χ ίσον m επί α.